Βαρνούντας, το φυσικό ορόσημο που χωρίζει την πεδιάδα της Πελαγωνίας από το Πρεσπικό οροπέδιο. Η οροσειρά του Βαρνούντα διαπερνά τα ελληνικά σύνορα και συνεχίζεται στη γειτονική Φύρομ. Έχει πλούσιο ανάγλυφο, με πολλές βουνοκορφές, με ψηλότερη το Περιστέρι, με 2.600 μέτρα υψόμετρο. Στις πλούσιες φιλοσιές των πανύψηλων δέντρων που σκεπάζουν τις πλαγιές, κρύβεται πανίδα και χλωρίδα μοναδική στον κόσμο. Από τις αστήρευτες πηγές του ξεπηδούν ποτάμια με νερά κρυστάλλινα, που δίνουν ζωή στην πεδιάδα της Πελαγωνίας, που απλώνεται μπρος στις ανατολικές ρίζες του. Φύση και εποχές δεμένες με τα χρώματα του τοπίου. Από το λαχανί στο βαθύ πράσινο του καλοκαιριού και από εκεί στο μαβί της φθινοπορεινής φύσης να δένει με τα χρώματα του δειλινού μέχρι να εισβάλλει το κατάλευκο του χειμώνα, του πλέον οικείου χρώματος της φλωρινιώτικης φύσης και ξανά το ανοιχτό πράσινο στον κύκλο της άνοιξης, αφήνοντας στο βάθος τις τελευταίες πινελιές του λευκού. Αποτελεί αναμφισβήτητο γεγονός η κατοίκηση του χώρου από τη μακρότατη περίοδο της προϊστορίας, κάτι που αποδεικνύεται από τα λείψανα παλαιότερων πολιτισμών που έρχονται σιγά σιγά στο φως. Νεότερες έρευνες τοποθετούν τη χάραξη της Ρωμαϊκής Εγνατίας Οδού στις ανατολικές ρίζες του Βαρνούντα, πράγμα πολύ πιθανόν αν συνυπολογίσουμε ότι το πλούσιο υδρολογικό απόθεμα πιθανόν θα καθιστούσε τον κάμπο απροσπέλαστο στο μεγαλύτερο διάστημα του χρόνου. Σπουδαία σημασίας είναι το περίφημο ψηφιδωτό που βρέθηκε σε πολύ καλή κατάσταση στη θέση Κρούσα, βορειοανατολικά των Κάτω Κλινών. Το δάπεδο, που πιθανόν ανήκε σε ρωμαϊκή έπαυλη, βρέθηκε σε θέση που παλαιότερα υπήρχαν λείψανα χριστιανικού ναού. Γεγονός που σημαίνει ότι ο χώρος κατοικείται εδώ και πολλούς αιώνες. Σε άλλα σημεία του ίδιου χώρου βρέθηκαν επιτύμβιες επιγραφές τόσο της προχριστιανικής όσο και της χριστιανικής περίοδου, αλλά και σκεύη αποθήκευσης, όπως πιθάρια και καθημερινά οικιακά σκεύη, καθώς και νομίσματα κάθε είδους. Τα ευρήματα φυλάσσονται σήμερα στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Φλόρινας. Στα βυζαντινά και μεσαιωνικά χρόνια η περιοχή κατοικούνταν ανελιπώς. Με αυτήν την περίοδο είναι δεμένος ο θρύλος του κάστρου της Κλέστινας, που κατά την παράδοση την φυλούσε ένας άγρυπνος δράκος. Σύμφωνα με το μύθο, δυτικά των Κλινών υπήρχε ένα μεγάλο κάστρο που υπό το βλέμμα των φρουρών του ελεγχόταν όλος ο πελαγωνικός κάμπος. Μπροστά του απλωνόταν μια πολιτεία που ξεκινούσε από τις Άνω Κλινές και έφτανε ως την Καλλινίκη.
κάτοικοί της ήταν ειρηνικοί και φίλεργοι, χωρίς πολεμική εμπειρία. Ασχολούνταν αποκλειστικά με τη γη και τα ζώα τους. Σύμφωνα με ανεπιβεβαίωτες έως τώρα ιστορικές εκτιμήσεις, η πολιτεία καταστράφηκε με το πέρασμα των σταυροφόρων, οι οποίοι άφησαν πίσω τους ελάχιστα σημάδια που κατά καιρούς έρχονται στο φως. Είναι γεγονός ότι πολλοί κατακτητές που πέρασαν από το χώρο διαμόρφωσαν με τις επιρροές τους την τοπιολαλιά των κατοίκων, με στοιχεία δανεισμένα από την ελληνική, την τουρκική, την λατινική, την αλβανική και τη βουλγάρικη γλώσσα. Κατά τον 15ο αιώνα, η περιοχή περνά στην κυριαρχία των Οθωμανών, που λόγω του έφορου εδάφους φέρουν αρκετούς αξιωματούχους για να την απικήσουν. Η θρησκευτική ανοχή της Οθωμανικής διοίκησης έχει ως αποτέλεσμα τη διατήρηση πολλών δειγμάτων εκκλησιαστικής αρχιτεκτονικής που φτάνουν μέχρι τις μέρες μας, αποδεικνύοντας την ακλόνητη σχέση των κατοίκων με την Ορθοδοξία. Ειδικά προς το τέλος της τουρκοκρατίας έχουμε αξιολογότατα πρότυπα εκκλησιαστικής αρχιτεκτονικής και αγιογραφίας. Δείγματα αυτής της εποχής είναι ο Άγιος Νικόλαος και η Αγία Παρασκευή του ομώνυμου χωριού, ο Ναός της Κοίμησης της Θεοτόκου στο Εθνικό, ο Άγιος Δημήτριος στο Παρόρι και ο Αϊγιώργης της Κλαδοράχης. Η αγιογραφία ακολουθεί το πρότυπο της μεταβυζαντινής τεχνοτροπίας με λαϊκότροπα στοιχεία που μεταφέρονται μέσω των περιπλανόμενων χιοναδιτών ζωγράφων. Κυριότερος εκπρόσωπός τους ο Τυρναβίτης Ιωάννης, που υπογράφει τοιχογραφίες τόσο της Εκκλησίας των Κάτω Κλινών, όσο και του Αγίου Νικολάου στο Κρατερό και του Αγίου Δημητρίου στο Παρόρι. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρουσιάζει ο παλιός ναός των Κάτω Κλινών, αφιερωμένος στο γενέθλιο της Παναγίας. Σύμφωνα με επιγραφή στο Υπέρθυρο, ο ναός χτίστηκε το 1838 επί επισκόπου Μογλενών Νεοφύτου. Η εκκλησία έχει δύο εισόδους, μία νότια και μία δυτική, που ακολουθούν το πρότυπο του χαμηλού ύψους για να μην βεβηλώνεται ο χώρος από τους έφυπους Οθωμανούς κατακτητές. Η εικονογράφηση της εκκλησίας υπογράφεται από το χιοναδίτη ζωγράφο Ιωάννη και μάλιστα οι τοιχογραφίες του εσωτερικού της είναι σπάνιες ως προς τη θεματολογία τους, αναπαριστώντας σκηνές της κολάσεως συνοδευόμενες από ανορθόγραφες επιγραφές. Τον διάκοσμο συμπληρώνουν και νεότερες εικόνες που αγιογραφήθηκαν προς το τέλος του 19ου και τις αρχές του 20ου αιώνα. Στην Ανατολή του 20ου αιώνα, πολλοί από τους κατοίκους της περιοχής πυκνώνουν τις τάξεις των Μακεδονομάχων και αντιτάσσονται στο βουλγαρικό κομιτάτο. Κορυφαία μορφή ο Παύλος Ρακοβίτης από το Κρατερό. Τα κατοπινά χρόνια αλλάζει η πληθυσμιακή σύνθεση της περιοχής με ένα πρώτο κύμα εξωτερικής μετανάστευσης και στη συνέχεια με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Οι Οθωμανοί εγκαταλείπουν την περιοχή και αντικαθίστανται από πρόσφυγες του Πόντου και της Ανατολικής Θράκης. Οι τελευταίοι εγκαθίστανται στις Άνω Κλινές. Ο κύριος όμως όγκος των προσφύγων προέρχονται από τον Πόντο
και από την περιοχή του Κάρς, κοντά στα σύνορα Τουρκίας-Ρωσίας. Οικογένειες από το Λάλογλι, το Ταϊγούν, το Σαλούρτ, το Τσίπλαχλι, το Ορτάκιοι, το Τσιπίτ και τη Γέισα, μετά από ταξίδι πολύχρονο, γεμάτο κακουχίες και στερήσεις, φτάνουν στη Νέα Γη. Στείνουν το καινούριο σπιτικό τους στα χωριά του Πελαγωνικού κάμπου, στη σκιά του Βαρνούντα, και γίνονται ακίμητοι ακρίτες της μακεδονικής γης στην εσχατιά της Ελλάδας. Ήταν από μεσήμερο της 4ης Απρίλη του 1924, όταν η αμαξοστοιχεία, περνώντας από τη Μαρίνα, σταμάτησε λίγα μόνο μέτρα από τα σύνορα, στο αγρόκτημα εκεί που έμελε να ριζώσουν. Τα αντίσκηνα και τα πρόχειρα παραπήγματα των πρώτων ημερών θα δώσουν τη θέση τους στα πρώτα σπίτια που στήθηκαν κυρίως με προσωπική εργασία. Ο Νέος Κάφκασος, όπως βάπτισαν τη νέα γη τους, σιγά σιγά θα πάρει τη μορφή οικισμού. Θα φτιάξουν το σχολείο τους, δίπατο και εντυπωσιακό, την εκκλησία τους, για να αποθέσουν εκεί ευλαβικά τα ιερά κοιμήλια που έφεραν από τη μακρινή τους πατρίδα. Με τον καιρό θα οργανώσουν τη ζωή τους, θα καλλιεργήσουν τη λιγοστή γη και ο Νέος Κάφκασος θα γίνει πρότυπο ανάπτυξης. Αλλά και στα άλλα χωριά που εγκαταστάθηκαν, στις κάτω κλινές, το Μεσόκαμπο, την Καλλινίκη, θα ενσωματωθούν στις τοπικές κοινωνίες και θα προκόψουν, κρατώντας όμως στην καρδιά τους τη χαμένη πατρίδα, τα έθιμα, την ιστορία τους. Μετά από ένα μικρό διάστημα προσαρμογής, ντόπιοι και πρόσφυγες ακολουθούν κοινό τρόπο ζωής. Δουλεύουν την έφορη γη με καπνό και σιτηρά, ασχολούνται με την κτηνοτροφία, συνοδεύοντας τα κοπάδια των αγελάδων και των αιγοπροβάτων. Υλοτομούν τα πλούσια δάση του Βαρνούντα, προμηθευόμενοι ξύλα για καύσιμη ύλη. Πορεύονται σε κοινές γιορτές, κρατώντας ο καθένας τα έθιμά του, τηρώντας τα ευλαβικά από τα βάθη των αιώνων. Παρελάσεις, λιτανίες, χωρίς την πλατεία και το πλύσιμο των ρούχων στο ποτάμι, στα καθαρά νερά, που κατεβαίνουν αιώνες τώρα από τα πλούσια υδροφόρα στρώματα του Βαρνούντα και δίνουν ζωή και εφορία στον κάμπο. Μαζί και στις χαρές, ζωντανεύοντας τους πατροπαράδοτους χορούς με τη συνοδεία των ζουρνάδων και των χάλκινων που πλημμυρίζουν με την αρμονία και τη μελωδικότητά τους τη Δυτική Μακεδονία. Οι σχολικές γιορτές, στοιχείο απαράμιλο του πολιτισμού τους, σε κτίρια αριστουργήματα αρχιτεκτονικής. Η μόρφωση, το κατεξοχήν κίνητρο για προκοπή, έβρισκε χώρο στέγασης σε περίφημα σχολεία κτισμένα από το ειστέρημα των κατοίκων και την πενιχρή κρατική αρρωγή. Πολλαπλά τα δείγματα σε όλα τα χωριά της περιοχής, με πρώτο το περίφημο κτίριο στον Ακρίτα, να ξεχωρίζει για τη μεγαλοπρέπειά του. Κτίριο που εντυπωσιάζει ακόμα και πιθανόν να μελαγχολεί τους σημερινούς λιγοστούς κατοίκους του χωριού. Το μεγαλόπρεπο αυτό κτίσμα, προπολεμικά, κάλυπτε ίσως οριακά τις πολλαπλές ανάγκες των 300 και πλέον μαθητών του χωριού.
κάτοικοι θα δώσουν το παρόν σε όλους τους αγώνες του έθνους. Στην απελευθέρωση της Μακεδονίας, στη Μικρασιατική εκστρατεία, στον πόλεμο του 40 και την αντίσταση κατά των Γερμανών, πληρώνοντας το τίμημά του σε αίμα. 9 Αυγούστου του 1944, στα ριζά της Κλαδοράχης, θα βρουν το θάνατο 15 αγωνιστές της ελευθερίας. Και μετά ο εμφύλιος, όπου ο χώρος γίνεται το θέατρο δράσης του. Ερήμωση των χωριών, που συνεχίζεται στα επόμενα χρόνια εξαιτίας της μετανάστευσης. Αυστραλία, Καναδάς, Γερμανία και από τα τέλη της δεκαετίας του 60 στις μεγάλες ελληνικές πόλεις. Θα κάνουν προκοπή, αλλά δεν θα ξεχάσουν την πατρική γη, προσμένοντας τα πανηγύρια του καλοκαιριού, για να ανταμώσουν στα ξοκλήσια και στις πλατείες των χωριών, να ανταλλάξουν τις παιδικές μνήμες και να κοινωνήσουν με κυκλικούς χορούς, σε ξεφαντώματα μέχρι το πρωί.